Τι θα λέγατε αν η πιο σημαντική σχολική αίθουσα δεν είχε καθόλου τοίχους? Αν το μάθημα της ιστορίας γινόταν σε έναν αρχαιολογικό χώρο και της βιολογίας μέσα σε ένα δάσος. Αυτή είναι η κεντρική ιδέα πίσω από μια πραγματικά καινοτόμα πρωτοβουλία που χρηματοδοτήθηκε από το Erasmus Plus για να αλλάξει τον τρόπο που μαθαίνουμε. Ας δούμε λοιπόν το πρόγραμμα Beyond. Η βασική ιδέα λοιπόν ονομάζεται υπαίθρια μάθηση. Και προσέξτε, δεν μιλάμε απλώς για μια εκδρομή στο πάρκο. Είναι μια ολόκληρη φιλοσοφία, όπου η φύση, η πόλη, ακόμα και ένα μουσείο γίνονται η ίδια η τάξη. Γιατί, όπως δείχνουν και οι έρευνες, όταν συνδέουμε τη θεωρία με την πράξη με αυτόν τον τρόπο, τότε η γνώση γίνεται πραγματικά κτήμα μας, γίνεται πιο βαθιά, πιο μόνιμη. Το ερώτημα είναι πώς μια τόσο ωραία ιδέα γίνεται πράξη. Πώς μπορεί να εφαρμοστεί σε σχολεία σε ολόκληρη την Ευρώπη. Η απάντηση ήρθε μέσα από μια στρατηγική πανευρωπαϊκή συνεργασία. Το όνομά της Bringing Education Yielding Outdoor New Directions ή, για να το λέμε πιο απλά, το πρόγραμμα Beyond. Βέβαια, για να γίνει ένα τέτοιο όραμα πραγματικότητα, χρειαζόταν και η κατάλληλη υποστήριξη. Και αυτή ήρθε με τη μορφή μιας επιχορήγησης 60.000 ευρώ από το πρόγραμμα Erasmus+. Αυτό ήταν το καύσιμο που έδωσε στο Beyond τα μέσα για να υλοποιήσει ένα πολύ φιλόδοξο σχέδιο διάρκειας 18 μηνών. Πάμε λοιπόν στο πρώτο κεφάλαιο, η πρόκληση της τάξης. Για να καταλάβουμε ποιο ακριβώς ήταν το πρόβλημα που το Beyond ήρθε να λύσει. Γιατί λοιπόν χρειαζόταν μια νέα προσέγγιση, τι δεν πήγαινε καλά με την παλιά? Η απάντηση, ξέρετε, κρύβεται στις τεράστιες, μα πραγματικά τεράστιες, διαφορές που υπήρχαν μεταξύ των σχολείων στην Ευρώπη. Εδώ η εικόνα μιλάει από μόνη της. Από τη μία πλευρά, στην Ιταλία, έχουμε ένα σχολείο όπου το 85% των εκπαιδευτικών εφάρμοζε ήδη την υπαίθρια μάθηση. Και από την άλλη, στην Τουρκία, πάνω από το 92% των μαθητών δεν την έχει ακούσει ποτέ. Το πρόγραμμα Beyond, λοιπόν, σχεδιάστηκε για να γεφυρώσει ακριβώς αυτό το τεράστιο χάσμα. Και το πιο ενδιαφέρον είναι ότι αυτό το κενό δεν οφείλονταν σε έλλειψη θέλησης. Οι εκπαιδευτικοί στην Τουρκία ήθελαν να το δοκιμάσουν. Αλλά όπως βλέπουμε, αντιμετώπιζαν 3 βασικά εμπόδια. Έλλειψη αυτοπεποίθησης για το πώς να σχεδιάσουν ένα τέτοιο μάθημα, ανησυχίες για την ασφάλεια και φυσικά περιορισμένους πόρους. Αυτά ακριβώς τα προβλήματα έπρεπε να λυθούν. Και η λύση? Η λύση βρέθηκε στη συνεργασία. Πάμε στο δεύτερο κεφάλαιο. Μια συμμαχία 3 εθνών. 3 εταίροι, από την Ιταλία, την Τουρκία και την Ελλάδα, αποφάσισαν να ενώσουν τις δυνάμεις τους, με τον καθένα να φέρνει κάτι μοναδικό στο τραπέζι. Πρώτος εταίρος, η Ιταλία, το σχολείο Di Vittorio στο Παλέρμο. Με 20 ολόκληρα χρόνια εμπειρίας, ήταν ας πούμε το αποδεδειγμένο μοντέλο. Είχαν τη τεχνογνωσία, είχαν την πείρα στην υπαίθρια μάθηση και ήταν έτοιμοι να τη μοιραστούν με την υπόλοιπη Ευρώπη. Δεύτερος εταίρος, η Τουρκία, το σχολείο Dorte Hyolul Ortaokulu. Αν η Ιταλία λοιπόν είχε την εμπειρία, η Τουρκία έφερε την ψηφιακή καινοτομία. Με εξειδίκευση στην ψηφιακή αφήγηση και την τεχνητή νοημοσύνη, είχαν και το κίνητρο αλλά και τα εργαλεία για να δώσουν μια σύγχρονη τεχνολογική διάσταση στο όλο εγχείρημα. Και ο τρίτος εταίρος, από την Ελλάδα, ο Πολιτιστικός Σύλλογος Κουτσουπιάς, με 44 χρόνια εμπειρίας, έφεραν την τεχνογνωσία της λεγόμενης μη τυπικής μάθησης. Τι σημαίνει αυτό? Πολύ απλά μάθηση μέσα από την εμπειρία, μέσα από βιωματικές δράσεις, όχι μόνο μέσα από τα βιβλία. Ο ρόλος τους ήταν κρίσιμος, να διασφαλίσουν ότι το πρόγραμμα θα είναι υψηλής ποιότητας και προσβάσιμο σε όλους. Κεφάλαιο τρίτο. Μάθηση πέρα από τα σύνορα. Με την ομάδα έτοιμη, ποιο ήταν το σχέδιο δράσης? Τι ακριβώς έκαναν όλοι μαζί? Η καρδιά του έργου ήταν ουσιαστικά 3 διεθνείς συναντήσεις. Η πορεία ξεκίνησε από την Ελλάδα, όπου οι εκπαιδευτικοί εκπαιδεύτηκαν στις νέες μεθόδους. Συνεχίστηκε στην Ιταλία, όπου μαθητές και καθηγητές εξερεύνησαν μαζί τη φύση και την πολιτιστική κληρονομιά του Παλέρμο. Και το ταξίδι ολοκληρώθηκε στην Τουρκία, με επίκεντρο τη σύνδεση της οικολογίας με την ψηφιακή τεχνολογία. Κεφάλαιο 4. Ψηφιακά εργαλεία, μόνιμος αντίκτυπος. Πολύ ωραία τα ταξίδια και οι εμπειρίες. Αλλά τι έμεινε στο τέλος? Τι ακριβώς δημιούργησε το Beyond που θα μείνει και μετά το τέλος του? Το πρώτο αποτέλεσμα είναι ένας εξαιρετικά πρακτικός, ψηφιακός οδηγός για κάθε εκπαιδευτικό. Και δεν είναι απλή θεωρία. Περιέχει έτοιμα σχέδια μαθημάτων, οδηγίες για ψηφιακά εργαλεία και υλικό για τη βιοποικιλότητα. Ουσιαστικά είναι έτοιμο να χρησιμοποιηθεί σε οποιαδήποτε τάξη, οπουδήποτε. Το δεύτερο αποτέλεσμα είναι πολύ σημαντικό γιατί δίνει φωνή στους ίδιους τους πρωταγωνιστές, τους μαθητές.
Ένα ηλεκτρονικό περιοδικό, το πέρα από τα όρια της μάθησης, που καταγράφει όλες τις δραστηριότητες και τις εμπειρίες του προγράμματος από τη δική τους μοναδική οπτική γωνία. Και αυτό μας φέρνει στο τρίτο και, θα έλεγα, πιο τεχνολογικά προχωρημένο αποτέλεσμα. Μια σειρά ψηφιακών ιστοριών που δημιούργησαν οι ίδιοι μαθητές, χρησιμοποιώντας μάλιστα εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης. Από τη μία η σιωπηλή κραυγή της φύσης για την κλιματική αλλαγή και από την άλλη τα ίχνη του χρόνου για την πολιτιστική κληρονομιά. Και φτάνουμε στο τελευταίο κεφάλαιο, το μέλλον της μάθησης. Τι σημαίνουν τελικά όλα αυτά για την εκπαίδευση του αύριο? Κοιτάξτε, το Beyond δεν ήταν απλά ένα ακόμα ευρωπαϊκό πρόγραμμα. Ήταν στην ουσία ένα προσχέδιο, ένας οδικός χάρτης, έδειξε πως η συνεργασία, η τεχνολογία και πάνω απ' όλα η σύνδεση με τον αληθινό κόσμο εκεί έξω μπορούν να δημιουργήσουν μια βαθύτερη, μια πολύ πιο ουσιαστική μάθηση. Και όλο αυτό μας αφήνει με μια τελική μεγάλη σκέψη. Τι θα μπορούσαμε άραγε να μάθουμε αν τολμούσαμε όλοι μας να κοιτάξουμε πέρα από τους 4 στίχους της τάξης? Το πρόγραμμα Beyond μας έδωσε μια πολύ ισχυρή απάντηση. Ίσως το μέλλον της μάθησης να βρίσκεται τελικά ακριβώς εκεί έξω.